Σκεφτόμουν σήμερα το κατόρθωμα του που έκανε αυτή τη βδομάδα ο Αδαμίδης. Δηλαδή του βγάζω το καπέλο και το χειροκροτάω με χέρια και πόδια. Όταν σφίξε ο Κουκουλάκης, η ΑΕΚ ήταν μια ομάδα η οποία έχει φέρει δεύτερο 2-2 μέσα σε 3 αγωνιστικές. Ήταν μια ομάδα η οποία έχανε 0-2 και με θαύμα κατάφερε να το γυρίσει με 2-2 χάρη σε 2 στιγμές κλάσης από 2 παιχταράδες που έχει. Ήταν μια ομάδα η οποία της έλειπε ο καφές και όσο έπαιζε τουλάχιστον σε κανονικές συνθήκες αγώνα, γιατί στο τέλος κλείστηκε ο Αστέρας και πιέστηκε, δεν μπορούσε να κάνει φάση. Είναι μια ομάδα που μέσα στην εβδομάδα καθαρίστηκε ο Διόπ, που όπως δεν ήταν γιατί μας θα βοηθήσει, αλλά στις άλλες καθαρίστηκε κιόλας. Ήταν μια ομάδα που μέσα στο παιχνίδι η μερίδα φιλάθλων είπε στους παίκτες να πάνε να συνουσιαστούν και έβριζε με κατανόμα στα λόγια τον Μπάγεβιτς. Ναι. Ταυτόχρονα, όταν σφύρισε ο Κουκουλάκης, ήταν και μια ομάδα στην οποία δεν είχαν δοθεί 3 πέναλτι. Ναι. Αλλά πώς κατάφερε ο Αδαμίδης από την ώρα που έλυσε το παιχνίδι μέχρι τώρα να κρυφτούν όλα αυτά, δηλαδή να μην τα θυμάται κανένας. Τώρα κάποιοι μπορεί να με άκουσαν και να πούνε πότε συνέβησαν όλα αυτά. Σε ποια ομάδα γίνανε. Και κατάφερε ο Αδαμίδης, με τον Πιλάβιο, με τη συνάντηση, ανεβάζοντας τους τόνους, θα αποχωρήσουμε άμα θέλουμε. Βάζουμε και το άλλο το καινούριο, ότι θα κάνουμε λέει αγωγή για διαφυγόντα κέντρη και ηθική βλάβη. Και για να καταλάβεις πόσο επικοινωνιακό είναι όλο αυτό. Η εγωγή, εάν γίνει, μπορεί να γίνει μόνο το Μάιο. Όταν τελειώσει η βαθμολογία και πεις, ορίστε, για 2 πόντους έχασα το Champions League, ναι. Ζητάω τα λεφτά μου. Δεν μπορεί να γίνει άλλοτε. Αλλά παρόλα αυτά είναι η ΑΕΚ το διαρρέει, ότι σκεφτόμαστε. Ναι, το κάνει επειδή είναι δικηγόρος για να φοβήσει ότι ξέρει τους νόμους και να έχουν διαιτητές την προσοχή τους. Αλλά και κάτι άλλο. Αυτό είναι το όπλο. Ξέρεις τι, αυτός που το διαβάζει δεν καταλαβαίνει ότι αυτό είναι για να γίνει το Μάιο. Ναι, να πει εσείς τι κάνετε Σεπτέμβριο μήνα. Από τώρα σας σκέφτεστε και μας δίνετε προς τα έξω στον κόσμο της ΑΕΚ να διαβάσει για αγωγές. Αλλά με όλα αυτά, όλα όσα προείπα, είναι σαν να έχουν συμβεί σε καμιά άλλη ομάδα. Αλλά τι θέλω να πω. Λειτουργήσε όλο αυτό, λειτουργήσε σπυρωτικά. Ναι, την Κυριακή όμως η ΑΕΚ έχει να παίξει ένα παιχνίδι. Και έχει να παίξει κι άλλο την επόμενη Κυριακή και την επόμενη Κυριακή και θα παίζει. Η κουβέντα για την Ετσία, η ταμπακέρα που είναι ο Κουκουλάκης και το Σωσίβιο να πάμε την επικοινωνία όλοι εκεί, είναι κάτι που χρησιμοποιείς 1-2 φορές. Ναι, τα προβλήματα της ΑΕΚ μένουν. Και όταν θα έρθει ένα επόμενο 2-2, που δεν θα έχει Κουκουλάκι μαζί για να το αρπάξεις και να πεις να τα κάνεις όλα χαμό και να μην ασχοληθεί κανένας. Γιατί ο πρόεδρος ΣΑΚ, ας πούμε, δεν του έγινε κανείς καμιά ερώτηση. Ακούσατε ότι βρίστηκε ο προπονητής. Ακούσατε ότι η Κερκίδα φώναζε στους παίκτες να πάνε να... Το ακούσατε. Τι σκοπεύετε να κάνετε γι' αυτό. Αυτό δεν... Πέρασε το χιόνι. Ναι. Αλλά αυτό δεν είναι απαραίτητα καλό. Εντάξει, είναι διαφορετική ρόλη. Δηλαδή την ομάδα πρέπει να τη μαζέψει ο Μπάγεβιτς, ο Αδαμίδης επικοινωνιακά, έτσι όπως το ποδόσφαιρό μας. Αυτό το ρόλο δυστυχώς έπρεπε να πάρει. Το ίδιο έκανε την πρώτη εβδομάδα ο Μαρινάκης. Ουσιαστικά ο Κάκος πήγε διαιτητής, ο Καβάλα Παναθηναϊκός, ο Κάκος έπαιξε 50-50. Ωραία, και τώρα ο Αδαμίδης έπρεπε και αυτός με τα δικά του όπλα, με διαφορετικό τρόπο, γιατί άλλα όπλα έχει ο Μαρινάκης. Δεν διαφωνώ. Άλλα όπλα έχει ο Αδαμίδης να παίξει το ρόλο του. Δεν διαφωνώ. Για το ρόλο του το λέμε την προηγούμενη εβδομάδα από τον Πανσεραϊκό που βγήκε και φώναζε. Ναι. Και αυτό πρέπει να κάνει και όπως είπες και εσύ, προσωρινά, επικοινωνιακά, σε καλό βγήκε τη ΑΕΚ. Τώρα το ποιος θα κρατήσει την ομάδα αγωνιστικά, αυτό είναι ο ρόλος του προπονητή. Απλώς εγώ το λέω για τον κόσμο της ΑΕΚ. Δεν έχει σχέση ο Αδαμίδης αυτό. Αυτό το λέω για τον κόσμο της ΑΕΚ, ο οποίος έχει ξεχάσει ότι έχει λόγους να ανησυχεί πέρα από τους διαιτητικούς. Λες να νομίζουν ότι κάνουμε μαδάρα ξαφνικά. Ρε παιδί μου, θέλω να σου πω ότι καταλαβαίνετε τι θα συζητάγαμε όλη τη εβδομάδα, δεν έχει γίνει αυτό το κουκουλάκι. Ναι, βέβαια. Δεν τα συζητήσαμε. Θα μου πεις, το θέμα είναι να τα συζητήσουμε εμείς ή να τα διορθώσει η ομάδα. Σαφώς θα τα διορθώσει η ομάδα. Εμείς δεν κάνουμε κάτι. Κουβέντα κάνουμε. Απλώς θέλω να πω ότι τα προβλήματα παραμένουν, δεν αλλάζουν. Ναι, και στην Ελλάδα, άμα κάτι δεν βγει πολύ φανερά προς τα έξω, δεν διορθώνεται. Ακριβώς. Σωστό και αυτό.